Στο πένθος βύθισε συγγενείς και φίλους ο τραγικός θάνατος νεαρού δικυκλιστή που έχασε τον έλεγχο της μοτοσυκλέτας του και προσέκρουσε στις προστατευτικές μπάρες στο δρόμο Βόλου Βελεστίνου. Το τροχαίο δυστύχημα έγινε χθες λίγο μετά τις 6 το απόγευμα σε μια επικίνδυνη στροφή αμέσως μετά τη διασταύρωση σε Έσκλου στο ρεύμα προς Βόλο. Διόνθο δέσμες με λευκά λουλούδια έχουν αφήσει συγγενείς και φίλοι το άτυχο 22χρονο στο σημείο που έχασε τη ζωή του χθες το απόγευμα. Ακριβώς δίπλα μας υπάρχουν συντρίμμια από τη μηχανή του. Ο άτυχος νεαρός επέστρεφε από το Ριζόμυλο χθες το απόγευμα, όταν σε αυτό το σημείο του δρόμου Βόλου Βελεστίνου έχασε τον έλεγχο του οχήματός του, προσέκρουσε στις προστατευτικές μπάρες και βρήκε ακαραίο θάνατο. Ο άτυχος δικυκλιστής επέστρεφε από το Ριζόμυλο που είχε πάει για να παρακολουθήσει τον ποδοσφαιρικό αγώνα μεταξύ της τοπικής ομάδας και του Θησέα. Για άγνωστη αιτία έχασε τον έλεγχο της μηχανής του και χτύπησε με δύναμη στις προστατευτικές μπάρες. Άμεσα έσπευσε στο σημείο ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ με τους διασώστες να παραλαμβάνουν τον νεαρό χωρίς τις αισθήσεις του. Στο νοσοκομείο που μεταφέρθηκε μετά από λίγα λεπτά διαπιστώθηκε ο θάνατός του.